Εγώ τις έχω κάπως τοποθετήσει στο μυαλό μου. Μαριάννα είναι εδώ. Και εσύ η Μπάρμπαρα. Ωραία, ωραία, ωραία. Το τραγούδι ήταν ότι πρέπει να δει στην αρχή είναι το στυλ της Φανής και μετά είναι το στυλ του εμένα. Οπότε είναι 2 σε 1. Πού είναι η γάτα? Νομίζω ήταν καλή η απόφαση να καταλάβουν μαζί τα λοιπά έτσι μέσα. Ταιριάζουν φωνές του πολύ και νομίζω το καταλάβουν και οι δυο τους. Η Φανή έχει αυτό το βιμπράτο που εγώ δεν έχω. Αλλά μπορούν να έχει τα γυρίσματα. Ναι, δηλαδή συμπληρώνουν η μία την άλλη. Θέλει γενικό δυναμισμό. Δηλαδή, του λέτε αρκετά. Έφυγε. Όλο αυτό το πράγμα πρέπει να εκτάσσεται και σωματικά και στη φωνή.